Λοιπόν, καλησπέρα σας και ευχαριστούμε όλους εσάς που ήρθατε σήμερα εδώ πάρα πολύ δύσκολη μέρα μέσω απεργιακών κινητοποιήσεων. Η δύσκολη αυτή μέρα δεν κατάφερε να αφήσει Ευρώπη ούτε αυτή να την εκδήλωση, καθώς η κυρία Μενδώνη βρίσκεται στο Κάιρο και δεν έχει καταφέρει λόγω της απεργιακής κινητοποίησης να επιστρέψει. Η κυρία έχει τον πατέρα της με ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα υγείας στο νοσοκομείο και ο κύριος Μάτης καταφτάνει σε λιγάκι εδώ, βρίσκεται μπλοκαρισμένος στο σημείο του Μεγάλου Αττικής. Συγγνώμη, Μεγάλου Νοσοκής. Παρ' όλα αυτά, νομίζω ότι θέλαμε να πιστεύουμε ότι θα μπορέσουμε να σας μεταδώσουμε το λόγο για τον οποίο συνεγράφει αυτό το βιβλίο, που είναι η αποσαφήνιση της ιστορικής σχέσης που συνδέει τους δύο λαούς ιστορικά, δηλαδή τους Έλληνες και τους Ρώσους. Μια σχέση που ξεκινάει πολλούς αιώνες πριν και συνεχίζεται και σήμερα και τα δεδομένα δείχνουν ότι θα συνεχίζεται για πολλά χρόνια ακόμη. Ποια είναι όμως η αφετηρία αυτής της σχέσης? Η αρχή γίνεται με τον εκχριστιανισμό των σλαβικών πληθυσμών που κατοικούσαν στην περιοχή των Νοτιών Βαλκανίων γύρω στον 8ο αιώνα. Η εμπνευσμένη αυτή κίνηση ανήκει στον Πατριάρχη Φώτιο, που οραματίζεται ένα ορθόδοξο γεωγραφικό τόξο και στέλνει τους ιερομόναχους Κύριλλο και Μεθόδιο για να εφαρμόσουν το θεόπνευμα στο σχέδιό του. Οι ιερομόναχοι Κύριλλος και Μεθόδιος δημιουργούν το σλαβικό αλφάβητο και το σλαβικό λόγο. Έτσι, όταν λίγο αργότερα το κράτος των Ρώσ παίρνει θεσμική μορφή και καθίσταται στις περιοχές της σημερινής Δυτικής Ρωσίας και Ουκρανίας, με κέντρο την πόλη του Κιέβου, η αρχή του εκχριστιανισμού γίνεται με τον βασιλιά Βλαδίμηρο, που βαπτίζεται καθώς και το σύμβολο των Ρώσων και μόνο. Είναι από εκεί και πέρα θέμα χρόνου η επέκταση της Ορθόδοξης πίστης στο σύνολο του ρωσικού πληθυσμού. Πολλοί είναι όμως και οι Βυζαντινοί που προσέρχονται κατά το ίδιο χρονικό διάστημα στο νέο Ορθόδοξο φύλλο κράτος και συμβάλλουν στην ανάπτυξη την πνευματική και την καλλιτεχνική. Έτσι, είναι φυσικό και επόμενο όταν στις 29 Μαΐου του 1453 η Κωνσταντινούπολη, το κέντρο ενός κόσμου φωτός, σβήνει οριστικά, η Ρωσία παίρνει τη σκητάλη της συνέχισης της Ορθόδοξης πίστης. Υποδέχεται σημαντικούς Έλληνες, πολλοί από τους οποίους προέρχονται από τα Ιόνια και δεν πάβει ποτέ αυτή η αμφίβολη σχέση προσφοράς. Το βιβλίο, βέβαια, εντοπίζει κυρίως την έρευνά του στα χρόνια 1798-1800 και 1800-1807. Στην πρώτη ιστορική περίοδο, δηλαδή το 1798-1800, ο Τσάρος Παύλος ο πρώτος αναλαμβάνει την πρωτοβουλία να εκδιώξει τους Γάλλους από τα Ιόνια. Επικεφαλής τίθεται ο Θεόδωρος του Σακώ, υπονάβαρχος τότε, ο οποίος αναλαμβάνει την πραγματοποίηση του σχεδίου με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Ύστερα από πολεμικές επιχειρήσεις, απελευθερώνει ένα-ένα τα νησιά των Επτανήσων, ξεκινώντας από τα Κύθυρα, και δημοσιεύει την εγκύκλιο για την ίδρυση της Επτανησιακής Πολιτείας, αλλά δίνει και φόρο στην διπλωματία, καθώς το 1800 υπογράφεται στην Κωνσταντινούπολη η συνθήκη ίδρυσης της Επτανήσιου Πολιτείας. Δεν θα ήθελα να επεκταθώ σε άλλα θέματα. Θα ήταν χαρά μου να ζητήσω από τον πρέσβη της Ρωσικής Ομοσπονδίας στην Ελλάδα, κ. Αντρέη Μαζλό, να έρθει να χαιρετήσει αυτή την εκδήλωση και να τον ευχαριστήσουμε πολύ για την παρουσία του εδώ. και ιδιαιτέρως για την διατήρηση της
τα αρχεία. Γι' αυτό το βιβλίο τους είναι γεμάτο ενδιαφερόντων λεπτομεριών. Αποτελεί αντικειμενικό και ακριβές πόνημα, γραμμένο με απορρέο στυλ, και αυτό που είναι σημαντικό, σε δύο γλώσσες. Πιστεύω ότι χιλιάδες συμπατριώτες μας, ιστορικοί, μαθητές, φοιτητές και αναγνώστες που έχουν ενδιαφέρον στην ιστορία της Ελλάδας, θα ανακαλύψουν πολλά σε αυτό το βιβλίο. Οι ιστορικές πορείες των λαών μας είναι στενά συνδεδεμένες. Πρώτα, η Ρωσία κληρονομεί από το Βυζάντιο την ορθόδοξη χριστιανική πίστη, η οποία ενσωματώνεται στη ρωσική εθνική συνείδηση και βοηθάει τον ρωσικό λαό να ξεπεράσει τα οδυνηρά χρόνια της κατοχής από τους Τατάρο-Μογγόλους. Το 1453 πέφτει η Κωνσταντινούπολη και η Μόσχα θεωρείται από τους αρχικούς τριγυρώνη, προστάτρια της χριστιανικής παράδοσης. Όπως επισημαίνουν οι συγγραφείς, η Ρωσία αποτελεί το πολεμικό και χριστιανικό προσγεφύρωμα για τους ορθοδόξους χριστιανούς της Ανατολικής Μεσογείου. Ένα πλήθος Ελλήνων, μεταξύ τους και οι προερχόμενοι από τα Ιόνια νησιά, εκτελούν σημαντικά καθήκοντα στην αυλή του Μεγάλου Πέτρου και της Μεγάλης Εκατερίνης και μετά συμβάλλουν οριστικά στην απελευθέρωση του τόπου και στην ίδρυση και ευημερία του νέου ελληνικού κράτους. Είναι ακριβώς έκανε ο μεγάλος Έλληνας Αλέξανδρος Υψηλάνης. Με το πέρασμα του χρόνου, ο γεννημένος στην Κέρκυρα υπουργός εξωτερικών της Ρωσίας Ιωάννης Καποδίστριας γίνεται πρώτος κυβερνήτης του νέου ελληνικού κράτους. Κατά τη διάρκεια της αιώνιας πορείας των λαών μας, πλάι-πλάι έχουμε γράψει πολλές κοινές ένδοξες σελίδες με παραδείγματα λαμπρών νικών, αμοιβαίας βοήθειας και ειλικρινούς φιλίας. Είναι αξιοσημείωτο ότι οι συγγραφείς δεν ορίζουν στον τίτλο του βιβλίου τους κάποιο χρονικό διάστημα. Έχουμε μπροστά μας την ανοιχτή έρευνα, η οποία, στρέφοντας την προσοχή στα γεγονότα του παρελθόντος, έχει τα βλέμματα και στο μέλλον. Δεν κόβει, αντίθετα, ενισχύει το νήμα που συνδέει τους λόγους μας. Και τώρα διαπιστώνουμε με ικανοποίηση ότι οι παραδόσεις της φιλίας και αμοιβαίας συμπάθειας των λαών μας είναι ισχυρές, όπως και πριν, και ότι οι νέες γενιές Ρώσων και Ελλήνων έχουν διαδεχθεί στις παραδόσεις αυτές. Δεχτείτε εκ νέου την ευγνωμοσύνη και τα συγχαρητήρια μου. Ευχαριστώ. Να ευχαριστήσουμε τον πρέσβη, τον κύριο Μάζνοφ, πέρα από την παρουσία του, αλλά για όλη την βοήθειά του σε ό,τι και αν χρειαστήκαμε, καθώς και στο προσωπικό της Ρώσικης Πρεσβείας για τα πάντα. Ευχαριστούμε, κύριε Πρέσβη. Ο κύριος Μάζης τελικά
είναι κοντά μας και ο κ. Μάζης είναι καθηγητής του Εθνικού Τοποθετησιακού Πανεπιστημίου Αθηνών και βαθύς γνώσης των ιστορικών γεγονότων και της γεωπολιτικής και βέβαια και κυρίως. Κύριε Γαβίτα. απέναντι στη Γαλλία, η οποία εκείνη τη στιγμή
παλικάρια από το Ιόνιο, φτάνει το 1798 και το έργο αυτό αναλαμβάνει ο Ρώσος υπονάβαυρος Θεόδωρος Ουσακόφ, το οποίο έργο και ολοκληρώνει το 1800 με συνθήκη που υπογράφεται στην Κωνσταντινούπολη για να δημιουργηθεί το πρώτο ελληνικό ανεξάρτητο κράτος, η Επτάνησος πολιτεία. Πολυτιμότατη ήταν η στήριξη της Ρωσίας για τη δημιουργία και εφαρμογή του πρώτου ελληνικού συντάγματος, άρα και για τη σύσταση των πρώτων οργανωμένων στρατιωτικών μονάδων, που αποτελούνταν κυρίως από σουλιώτες που είχαν διαφύγει στην Κέρκυρα. Έτσι τα Επτάνησα έγιναν το καταφύγιο για τους καταταγμένους από τους τουρκικούς διωγμούς Έλληνες και ο χώρος ζυμώσεων για την επερχόμενη επανάσταση το 1821. Μια επανάσταση που, αναλύοντάς την γεωπολιτικά, εκείνο το οποίο παρατηρούμε είναι έναν ανταγωνισμό μεταξύ των θαλασσίνων δυνάμεων και ιδιαίτερα της Βρετανίας και βεβαίως της Ρωσίας. Οι διάφοροι Βρετανοί περιηγητές, οι οποίοι περιδιάβαζαν την Ελλάδα, ήταν το Human της εποχής, Human Intelligence, για όσους δεν ξέρουν τον όρο, προσπαθούσαν να καταλάβουν πώς οι οπλαρχηγοί, όπως ο Μέγας Γεώργιος Καραϊσκάκης, με 100 λιανοδούφαικα και 200 παλικάρια, όπως τον είχε ρωτήσει κάποια στιγμή ένας Βρετανός περιηγητής, τον Γεώργιο Καραϊσκάκη, αποφάσισαν να τα βάλουν εναντίον της πύλης. Και η ερώτηση ήταν, καπετάνιο μου, πώς απετόλμησες να τα βάλεις με 100 λιανοδούφαικα και 200 παλικάρια εναντίον της πύλης? Και ο καημένος ο Καραϊσκάκης, κοιτάζοντας τον Βρετανό με μάτια οθάνυχτα γεμάτα απορία, του είπε κάτι το οποίο θα παραλείψω ένα σημείο, διότι ήταν και αθυρόστομος ο Μακαρίτης. Ποιον αρώτησα, μιλώδε μου? Αρώτησα και μου είπε να κάνω πόλεμο. Προφανώς δεν ερώτησε τους Ρώσους, αλλά οι Άγγλοι έβλεπαν και στους εφιάλτες τους Ρώσους. Έτσι λοιπόν, βλέποντας ότι την εξεγερσιακή δυναμική και την αγάπη για ελευθερία του ελληνικού λαού έπρεπε να την εκμεταλλευτούν αυτοί για δικούς τους γεωπολιτικούς στόχους και για να μην επιτρέψουν στη Ρωσία να την αξιοποιήσει, έτσι θέλησαν να υιοθετήσουν την εξεγερμένη φυλή και βεβαίως το κατάφεραν δημιουργώντας ένα αγκυροβόλιο των δικών τους δυνάμεων στην περιοχή της νοτιοανατολικής Μεσογείου και όταν κατάφεραν να εμφανίσουν και στο χρόνο του νεογεννήτου βασιλείου και αγγλικής επιρροής βασιλικό οίκο, είχαν ήδη δωρήσει τα Επτάνησα στην Ελλάδα ως αντίδωρον αυτής της επιλογής των Ελλήνων. Έτσι λοιπόν οι στιγνοί γεωπολιτικοί ανταγωνισμοί οδήγησαν την Ελλάδα στη σφαίρα των ναυτικών δυνάμεων και την έστρεψαν μέχρι σήμερα μετακλήτως να λειτουργεί ως ανάχωμα της ρωσικής επιρροής στην νοτιοανατολική Μεσόγειο μαζί με την φίλη, γείτονα και σύμμαχο Τουρκία. Έτσι δημιουργείται η νοτιοανατολική πτέρυξη του ΝΑΤΟ, η οποία έχει σαν γεωστρατηγικό ρόλο να αναχαιτήσει τη δύναμη της Ρωσίας και την κάθοδό της προς τα θερμά ύδατα της Μεσογείου. Εκείνο το οποίο υποστηρίζω όμως εδώ και καιρό
σώμα θα μπορεί να επικοινωνεί με τον Ειρηνικό ωκεανό λόγω της κλιματικής αλλαγής και της σύξεως των πάγων στην αρκτική ζώνη, στο 1/3 του χρόνου που χρειάζονται οι Ηνωμένες Πολιτείες για να πράξουν το ίδιο. Ομιλώ κυρίως για την εμπορική ναυτιλία. Κάτι τέτοιο αλλάζει ριζικά τα γεωστρατηγικά δεδομένα σε όλο το ημισφαίριό μας και μάλιστα σαν άμεση συνέπεια έχει την οσημέρα και μεγαλύτερα υποβάθμιση του γεωστρατηγικού ρόλου της Τουρκίας ως μέρος του κρυπηδώματος του Σπάικμαν, το οποίο λειτουργεί μέχρι τις ημέρες μας ως αναχωματικός δακτύλιος της καθόδου της Ρωσίας στα θερμά ύδατα. Από την άλλη μεριά, αυτό το γεγονός πρέπει να το λάβουμε πολύ καλά υπόψη, διότι θα δούμε φράγματα τα οποία σήμερα δεν φαίνονται, σήμερα θεωρούνται ακατανόητα και υπερβολικά, να τα ακούσει κανείς. Αλλά πιστεύω ακραδάντως, και δεν είμαι ο μόνος, πιστέψτε με, το ίδιο πιστεύει και ο Μέρσχάιμερ, ένας από τους μεγάλους νεορεαλιστές θεωρητικούς των διεθνών σχέσεων Αμερικανός, δημιουργός της θεωρίας του αμυντικού, του επιθετικού ρεαλισμού, όπως λέγεται, ότι η αμερικανική πολιτική εναντίον της Ρωσίας αυτή τη στιγμή είναι πολιτική πρόχειρη και λανθασμένη. Διότι η φυσική ροή των πραγμάτων, όσο και αν ακούγεται περίεργο, είναι οι δύο αυτές δυνάμεις να συνεργαστούν. Και θα συνεργαστούν μέσω των κοινών συμφερόντων τους στην Αρκτική και φυσικά μέσω των νέων διόδων προς τον Ειρηνικό. Βεβαίως εδώ χρειάζονται ηγεσίες οι οποίες να είναι περισσότερο διορατικές από αυτήν του Προέδρου Ομπάμα, ο οποίος θεωρώ ότι περιτριγυρίζεται από ένα περιβάλλον ανθρώπων που δεν έχουν καταφέρει να ερμηνεύσουν ούτε την εποχή, ούτε τις στρατηγικές, ούτε τις οικονομικές, ούτε τις πολιτισμικές αναγκαιότητες, αλλά ούτε τις απαιτήσεις ασφαλείας. Η δημιουργία αυτή του κύματος των εξεγέρσεων στον αραβομουσουλμανικό κόσμο από το Μάγρεπ μέχρι το Μάσρεκ, η οποία απολύτως ατυχώς, όπως είχα δηλώσει από το 2010, ονομάστηκε Αραβική Άνοιξη, ήταν ένα αποτυχημένο πείραμα, το οποίο είχε σαν στόχο με την αποχώρηση των Αμερικανικών δυνάμεων από τη Μέση Ανατολή προς τον Ειρηνικό, όπου παράγονται οι μεγάλες υπεραξίες, να μην αφαιθεί κενό ισχύος, το οποίο να μπορεί να πληρώσει η Ρωσία. Με αυτόν τον τρόπο εσκέφθησαν οι Ισραηλοί αυτοί εγκέφαλοι ότι οι μόνες κυβερνήσεις τις οποίες μπορούσαν να αφήσουν στην περιοχή ως εναλλακτικές λύσεις θα ήταν οι ακραίες ισλαμιστικές κυβερνήσεις, οι οποίες μάλιστα θα αποτελούσαν και απειλή για το μαλακό υπογάστριο της Ρωσίας, όπου υπάρχουν οι πρώην Σοβιετικές, Ισλαμικές, Μουσουλμανικές δημοκρατίες της Κεντρικής Ασίας. Αυτό που ο Βλαδίμηρος Βλαδιμίροβιτς Πούτιν ονομάζει μία Λαυρόβιτς, δηλαδή εγγύς εξωτερικών. Από τη μία μεριά λοιπόν είχαν σαν στόχο πλήγματος το μαλακό αυτό υπογάστριο της Ρωσίας, από την άλλη το Σινγκιάνγκ στην βορειοδυτική Κίνα. Βεβαίως η σταθερή στάση της Ρωσίας στην περίπτωση της Συρίας ανέτρεψε το σκηνικό και ήδη αυτή τη στιγμή βρισκόμεθα μάρτυρες περιέργων γεγονότων και ετεροκλήτων ενδυνάμει
φυσικά δεν κατέληξαν, διότι για να πάρεις πρέπει να δώσεις και δήλωσαν ότι θα συνεχιστούν ακόμη 2 μήνες οι συνομιλίες, αλλά παρόλα αυτά ήταν κάτι το αφύσικο να περιμένει κανείς να δει την σιητική ηγεμόνα να συνομιλεί με την Ουάσιγκτον, δηλαδή την κόρη του Σατανά. Θα δούμε και άλλα πολλά, αλλά δεν θέλω να καταναλώσω περισσότερο την ώρα μας. Εκείνο το οποίο θα ήθελα να προσέξουμε είναι ότι, και να δώσουμε σημασία, είναι ότι έργα σαν αυτά του Ζεύγου Σκονταρίδη έρχονται να πλουτίσουν τις γνώσεις μας για τις σχέσεις του ελληνισμού και μάλιστα θα το περιστώ και σαν κερκυραίος του μηδέποτε εξισλαμιστέρως ελληνισμού των Ιωνίων με τη Ρωσία και να μας διδάξουν μικροϊποδείγματα δυναμικών τα οποία καλό είναι να τα γνωρίζουμε για να μπορούμε να βγάζουμε και μελλοντικά συμπεράσματα και προβλέψεις. Σας ευχαριστώ πολύ. με υπερβολικά μυθικό τρόπο στο μυαλό μας, είτε υπερβολικά
σημαντική στο τι είναι η Ελλάδα τώρα. Ο κ. Μάζης είπε μερικά από αυτά, τα πιο σημαντικά, έτσι κι αλλιώς είναι ακριβώς τα αντικείμενα που δεν μπορούσε να τον υποκαταστήσει κανένας από τους υπολείπους. Να πω ότι αρκεί να σκεφτούμε ότι θεωρητικά το μεγάλο αν, υπάρχουν διάφορα μεγάλα αν ιστορικοί, και ο κ. Μάζης το ξέρει, οι ιστορικοί λατρεύουν τα αν, τα great is όπως λένε. Παραδείγματος το μεγάλο αν, σύμφωνα με τους ιστορικούς, είναι τι θα γινόταν εάν ο Ναπολέον είχε χάσει το Βατερλό. Εδώ το μεγάλο αν της ιστορίας που έχουν γράψει οι δύο συγγραφείς μας είναι τι θα γινόταν αν δεν είχε κερδιθεί η ναυμαχία του Ναβαρίνου. Εκεί αναστήθηκε. Εκεί φτιάχτηκε στην ουσία το ελληνικό κράτος. Για να γίνει η ναυμαχία του Ναβαρίνου έπρεπε τους Άγγλους και τους Γάλλους να τους κεντρήσουν οι Ρώσοι. Η ύπαρξη της Ρωσίας και η παρουσία της Ρωσίας είναι αυτή που υποχρέωσε τους άλλους δύο να πάνε στην ναυμαχία του Ναβαρίνου. Πιο πριν υπάρχει και ένα άλλο άλλο. Το 1823, ενώ στον τρίτο χρόνο η Επανάσταση, ξαφνικά μοιάζει να είναι τρελό από το πουθενά. Ο Τζορτζ Κάνινγκ αποφασίζει ότι αφήνει την Ιερή Συμμαχία και η Ιερή Συμμαχία έχει μέσα το Μέττερνιχ, το μεγαλύτερο εχθρό της Επανάστασης, και αποφασίζει να την αφήσει και ότι θα στηρίξει την Επανάσταση των Ελλήνων. Ο λόγος που το έκανε αυτό ο Τζορτζ Κάνινγκ και το κάνει με την πλατεία, από ό,τι ξέρετε, είναι γιατί οι Ρώσοι είχαν σταθεί στο πλευρό των Ελλήνων. Και ο Κάνινγκ αυτό που είχε σίγουρα ήταν πάρα πολύ σπουδαίος πολιτικός. Είδε πάρα πολύ μπροστά, κατάλαβε ότι δεν είχε μέλλον να συνεχίσει να είναι με την Ιερή Συμμαχία και να είναι εναντίον της Ελληνικής Επανάστασης. Οι Ρώσοι ήταν με τους Έλληνες, με την Ελληνική Επανάσταση, μέσω του Υψηλάτη, μέσω του πρίγκιπα Υψηλάτη, και ο ίδιος αποφάσισε ότι εδώ το γυρίζω το παιχνίδι είναι ένα καθοριστικό, παράξενο ιστορικό σημείο που συνέβη αρκετά χρόνια πριν. Ο Υψηλάτης, ο οποίος είχε θέσει το θέμα μια χρονιά νωρίτερα, το 1822, γίνεται η Ιερή Συμμαχία στην τελευταία της σύνοδο, είναι στη Βερόνα, ενώ κουβεντιάζουν για την Ισπανία και για την Ιταλία, δηλαδή για το πώς θα ανατρέψουν καθεστώτα, ο Υψηλάτης θέτει το τρίτο θέμα, το οποίο είναι ο απελευθερωτικός αγώνας των Ελλήνων. Ο Υψηλάτης, ρωσόφιλος. Εδώ συμβαίνει το εξής. Ενώ και ο Υψηλάτης και ο Καποδίστριας είναι απόλυτα ρωσόφιλοι, κανένας δεν μπορεί να πει ούτε στο ακυριολάχιστο ότι είναι ανθέλληνες. Συμπίπτει δηλαδή ακριβώς το να είσαι ρωσόφιλος εκείνη την εποχή με το να είσαι και φιλέλληνας ταυτόχρονα, δηλαδή όσον αφορά τις πράξεις, όχι στις δηλώσεις σου. Και αυτό είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό. Και δείχνει τη σχέση από τότε και πιο πριν βέβαια της Ρωσίας με την Ελλάδα, την πολύ κρίσιμη και σημαντική σχέση. Να πω όμως ότι αυτό που έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία και είναι μια άλλη παρανόηση, όπως και να τη δούμε, των Ελλήνων απέναντι στη Ρωσία, είναι ότι δεν έχουμε καταλάβει καν καλά τη σχέση της Εκκλησίας. Η Ορθοδοξία είναι αυτή ο καμβάς πάνω στον οποίο στήθηκε όλο αυτό. Δηλαδή, αν κοιτάμε από πίσω μόνο γεγονότα, σε και αυτά περίπου που σας περιγράφω εγώ ή και αυτά που είπε ο κ. Μάζης, κοιτώντας τα από πίσω, είναι σαν να βλέπεις ένα κέντημα για να βλέπεις τις κλωστές από πίσω. Αν το δούμε από μπροστά, ο βασικός καμβάς είναι η Ορθοδοξία. Ο Τσάρος ήταν πάντα ο φύλακας άγγελος των απανταχού Ορθοδόξων και κυρίως των Ελλήνων. Και ως τέτοια, να σας πω ότι ακόμη και όταν έθεσε ο Υψηλάτης το 1822 στη Βερόνα το θέμα των Ελλήνων, τέθηκε εμείς οι Ορθόδοξοι Έλληνες, η Ορθοδοξία, την Εκκλησία πάνω μπροστά, τη θρησκεία πάνω μπροστά. Το λέω γιατί αυτό το βιβλίο, ειλικρινά εγώ όταν το πήρα με μεγάλη χαρά, διότι διάβασα δύο λέξεις που με ενδιαφέρουν πολύ. Νησιά Ιωνίου, καταγωγή μου από την Κέρκυρα. Η γιαγιά μου, η οποία γεννήθηκε, μεγάλωσε και πέθανε σε μια κουζίνα στους Αραφούς Κέρκυρας, ήταν ένα από τα αγαπημένα μου να της λέω: γιαγιά, γιατί η Κέρκυρα είναι έτσι ωραία, και μου λέγε μονίμως, δεν καταλάβαινε ακριβώς για ποιο λόγο, η Ρούση και η Εκκλησία παιδί μου. Η Ρούση, εγώ ποιος που η Ρούση, τέλος πάντων δεν μπορούσε να γίνει κουβέντα έτσι. Η γιαγιά μου ήξερε, γιατί τον προηγούμενο να ήταν πια γεννημένη, 1890 κάτι η γέννησή της. Ήταν κοντινά τα γεγονότα, ο παππούς της, ο προπαππούς της είχε μεταφέρει η Ρούση και η Εκκλησία
κάνουμε αυτό και όχι αυτά που νομίζαμε εμείς μεταξύ μας. Θέλω να πω λοιπόν ότι με δεδομένο ότι προσωπικά είμαι φανατικός στο ποιες είναι οι πηγές του κάθε ανθρώπου, θα μιλάει για το οτιδήποτε, έτσι, μιλώντας ακόμη και σε προσωπικό καθημερινό επίπεδο, μέχρι μιλώντας για ιστορικά γεγονότα και για σχέσεις με χώρες, αυτό το βιβλίο σίγουρα δίνει μια πηγή, δηλαδή σίγουρα είναι μια πηγή. Να πω επίσης ότι αυτό που έκανε πριν ο κ. Μάζης μου έδωσε την ιδέα ότι θα πρέπει να είναι πολύ ευτυχισμένοι οι δύο που γράψουν το βιβλίο, γιατί δεν μένει σε μια εποχή, έτσι κι αλλιώς κάνει μια μεγάλη έκταση, πολλούς αιώνες, είναι ότι αυτό το βιβλίο δημιουργεί αυτόματα, αναγκαστικά και αναγκαστικά δημιουργεί την αίσθηση και την επιθυμία ότι θες να κουβεντιάσει και το μετά. Θες να κουβεντιάσει τι έγινε το 27, θες να κουβεντιάσει τι έγινε μετά σε αυτή την χώρα και πόσο καταλυτική είναι η σχέση πάντα Ρωσίας και Ελλάδας και Σοβιετικής Ένωσης και Ελλάδας, όλα και στα θετικά και στα αρνητικά. Θα ήθελα επίσης να πω το εξής, ότι η Ρωσία είναι αυτή η οποία, ενώ οι άλλες δύο δυνάμεις, η Αγγλία ήθελε το εμπόριο της είχε πληγεί, γι' αυτό ξαφνικά γύρισε τη στάση της, ενώ οι Γάλλοι ήταν λίγο αιμονική επανάσταση και όλα αυτά θα πρέπει να μεταφερθούν σε όλο τον κόσμο, συμπεριλαμβανομένης βέβαια και της Ελλάδας. Οι Ρώσοι, ο μόνος λόγος, ο βασικός λόγος, όχι ο μόνος, ήταν ο λόγος, η έξοδος βέβαια από τη θάλασσα, ο βασικός λόγος ήταν οι ομόθρησκοί μας Έλληνες, με τους οποίους έχουμε ισχυρή σχέση. Να πούμε ότι ο Ζακόφ πρέπει να είναι γραμμένος με χρυσά γράμματα και στην Ελλάδα, στα βιβλία ιστορίας της Ελλάδας. Να πω επίσης ότι μου έκανε εντύπωση όταν άκουσα, ρώτησα πριν πόσο καιρό τους πήρε και μου είπαν ότι πήρε λίγους μήνες. Βέβαια, το γεγονός ότι είναι δύο οι συγγραφείς και επί δύο να το πολλαπλασιάσω, πάλι ήταν λίγους μήνες. Φαντάζομαι ότι δουλεύατε μανιωδώς για τέτοια ακριβή παρουσίαση αυτού του βιβλίου. Μ' αρέσει πάρα πολύ που το βλέπω στα ελληνικά και στα ρώσικα. Δεν ξέρω αν η έλλειψη των Ρώσων είναι ίδια με των Ελλήνων ιστορικά. Οι Έλληνες νομίζω ότι θέλουν να αποδεχτούμε ότι έχουμε μεγάλη έλλειψη σε ιστορική γνώση. Πιστεύω ότι οι φήμες και οι διαδόσεις μας είναι πιο προσιλείς, πιο εύκολες. Μια φήμη η οποία, όποια φήμη να είναι αυτή, αρκεί να κολλάει στις πεποιθήσεις μας, την κάνουμε ιστορικό γεγονός, κολλάμε δίπλα και ένα μου το είπε ένας που ξέρει από μέσα, το διάβασα κάπου που δεν το θυμάμαι τώρα πού. Νομίζω λοιπόν ότι εδώ πέρα έχει γίνει μια πάρα πολύ σπουδαία δουλειά. Ο λόγος που το έφερα αυτό το βιβλίο εδώ πέρα είναι να σας πω ότι, και το εννοώ, αυτό είναι ένα πολύ σπουδαίο βιβλίο όσον αφορά την εξέλιξη της Ελλάδας λίγο πριν την Επανάσταση, από την Επανάσταση και μετά. Και να πω ότι από άποψη διασταύρωσα και από άλλες πηγές που είναι εντελώς άσχετες από τις πολύ σοβαρές πηγές που χρησιμοποιούν τα παιδιά. Δηλαδή, ο Ρίτσαρντ Λόγκας που έχει γράψει ένα εμβληματικό βιβλίο ενώτερη ιστορία της Ελλάδας 1770-2000, του Βασίλη Κερμιδά, του Βασίλη Ραφαηλίδη, που στην πρώτη μας κουβέντα το έχω αναφέρει. Όλα τα γεγονότα που υπάρχουν εδώ και που εξηγούν τις τότε καταστάσεις και την μετέπειτα είναι απόλυτα ακριβή και κατά βάση εγώ γι' αυτό θα ήθελα να σας ευχαριστήσω, γιατί έχετε ξαναλέω συμπληρώσει, μάλλον να συμπληρώσει, να μπει ένα κομμάτι εκεί που δεν υπήρχε ακριβής εξήγηση. Το γιατί τα πράγματα έχουν συμβεί όπως έχουν συμβεί εκείνη την περίοδο στην Ελλάδα. Και τελειώνοντας να πω ότι μου αρέσει πάρα πολύ, γιατί μόνο έτσι γίνεται η σύνδεση, επειδή οι ιστορίες έχουν όλες μια αρχή, μια μέση και ένα τέλος, που την ιστορία την πιάνουν από την αρχή. Την πιάνουν από τους Ρώσους. Τον 8ο αιώνα είναι ακριβής ότι ήταν βόρειοι και έτσι έρχεται και συνδέεται οι Ρώσοι και οι Ρώσοι με το Ιόνιο και εν τέλει με την Ελλάδα. Γιατί περί αυτού πρόκειται. Ευχαριστώ πολύ. Ο δεύτερος ομιλητής είναι η κυρία
αλλά όπως μαρτυρά το όνομά του Διονύσης Μουνιώτης είναι ζεκυντινός. Οπότε είναι ιστορικός, συγγραφέας και χαιρόμαστε πολύ που τον έχουμε δει κοντά μας. Διονύση. Κυρίες και κύριοι, οι δεσμοί ανάμεσα στους Έλληνες από τα Επτάνησα και τους Ρώσους παρατηρούνται καθ' όλη την περίοδο μετά την άλωση. Εντείνονται όμως στις αρχές του 18ου αιώνα. Αποδεικνύονται αρκετά απαιτητικές στον χρόνο και ιδιαίτερα αποτελεσματικές στη δημιουργία μιας φιλορωσικής τάσης στα Ιόνια. Η ύπαρξη ενός ρωσικού φρονήματος στα Ιόνια δίνεται να χρησιμοποιηθεί ως ερμηνευτικό εργαλείο για την κατανόηση της τάσης των Επτανησίων απέναντι σε δύο κυρίαρχα ζητήματα. Το πρώτο αφορά τη συμμετοχή τους στις πολεμικές επιχειρήσεις των Ρώσων. Είναι προφανές ότι το κάνουν κατά μείζωνα λόγο για τους ομόλογους Έλληνες, για την απελευθέρωση από το ζυγό. Το δεύτερο αφορά τη φιλική του στάση προς την Ρώσο-Οθωμανική Συμμαχία που οδήγησε το Μάρτιο του 1800 στην πράξη αναγνώρισης της Επτανήσου Πολιτείας. Είναι σαφές από τα ιστορικά ευρήματα ότι στο φαντασιακό των Επτανησίων τα προτάγματα της Γαλλικής Επανάστασης κατήσχησαν του διαχρονικού αιτήματος για τη δημιουργία μιας δημοκρατίας κράτους. Το πρώτο ανεξάρτητο ελληνικό κράτος δεν είναι άλλο από την Επτάνησο Πολιτεία που συγκροτήθηκε το 1800 με την πολιτική κάλυψη και τη στρατιωτική προστασία της Ρωσίας. Όταν η ανεξαρτησία της Επτανήσου κατελήφθη το 1807 με την κατάληψη και προσάρτηση του νησιού από τη Γαλλία, ο Κερκυραίος Επτανήσιος και ένας πατριώτης Ιωάννης Καποδίστριας έκρινε ότι η μόνη πατριωτική του επιλογή ήταν να προσφέρει τις υπηρεσίες του Τζάρα της Ρωσίας. Η συνεισφορά του Ιωάννη Καποδίστρια είναι γνωστή. Όπως είπε παλιότερα, το 1976, ο τότε πρόεδρος της Δημοκρατίας, της Ελληνικής Δημοκρατίας, ο Κωνσταντίνος Τσάτσος, ο Βενιζέλος, έκαμε πράγματι την Ελλάδα μεγάλη. Αλλά την Ελλάδα την έκανε ο Καποδίστριας. Γνωστός είναι και ο αποφασιστικός του ρόλος ως εκπροσώπου της Ρωσίας στο συνέδριο της Βιέννης του 1814-15, όπου καταγράφηκε μαζί με τον Μέτερνικ ως πρωταγωνιστής, επισκιάζοντας ακόμα και προσωπικότητες του μεγέθους του Κάστερλι και του Τελεϊράου. Όμως, δεν έχει αναδειχθεί μια πλευρά της προσέγγισης του Καποδίστρια στην ευρωπαϊκή σταθερότητα και ασφάλεια. Μια δίχως υπερπολιτική του γεωπολιτική προσέγγιση που τον καθιστά ακριβώς επίκαιρο μέσα από την οξύτατη αντιπαράθεσή του με το Μέτερνικ. Κυρίες και κύριοι, το 1814-15 διατυπώθηκε ένα σύστημα ισορροπίας δυνάμεων. Το αδρέτο σημείο του συστήματος του Συνεδρίου της Βιέννης και της Ιεράς Συμμαχίας των Μεγάλων που σχηματίστηκε για την περιφόρησή του ήταν πέρα της διασφάλισης της ισορροπίας ανάμεσα στις μεγάλες δυνάμεις η ανάδειξη του μοναρχικού αυταρχισμού ως στοιχείου σταθερότητας. Στο σημείο αυτό, ο Καποδίστριας, ο παδός των αρχών του διαφωτισμού που θριάβαναν με τη Γαλλική Επανάσταση, πίστευε ακριβώς το αντίθετο. Ένα ευρωπαϊκό σύστημα ασφαλείας είναι πιο σταθερό αν μπορεί να πλησιώσει και να διαχειριστεί τη δυναμική του εκδημοκρατισμού, της κοινωνικής δικαιοσύνης και της εθνικής χειραφέτησης, τελικά η ιστορία του δικαίωση. Το σύστημα ισορροπιών ανάμεσα στις μεγάλες δυνάμεις που διαμορφώθηκε στο συνέδριο της Βιέννης το 1815 έτρεξε πίσω από τα γεγονότα στην Ελλάδα, στην Ιταλία και αλλού
ενώ αν είχε επικρατήσει η θεώρηση του Καποδίστρια, θα επηρέαζε προληπτικά τους κραδασμούς με τη μετάλλαξή τους σε ομαλή εξέλιξη. Όπως ανέφερα και στην αρχή, να μην επαναλαμβάνω. Λοιπόν, σήμερα, σχεδόν 25 χρόνια μετά το τέλος του ψυχρού πολέμου, ένα συνολικό σύστημα ασφαλείας για την Ευρώπη παραμένει ζητούμενο, ενώ επιβιώνουν στερεότυπα και καχυποψίες του παρελθόντος που επηρεάζουν αρνητικά το παρόν. Ταυτόχρονα, οι οικονομικές κρίσεις πρημοδοτούν κοινωνική αποσταθεροποίηση και οδηγούν σε εθνικιστικές περικατακώσεις, που με τη σειρά τους αναζωπυρώνουν αποσταθεροποιητικές για την ασφάλεια του κοινού ευρωπαϊκού οικοδομήματός μας εντάσεις. Σήμερα, η Ευρώπη χρειάζεται μια συνολική θεώρηση ασφαλείας που να εξασφαλίσει ότι η σταθερότητα είναι κοινό όφελος και ότι η επικράτησή της δεν παράγει νικητές και τιμένους, που είναι το μεγάλο μάθημα συνεισφορά της ρωσικής διπλωματίας στο συνέδριο της Βιέννης με τον Καποδίστρια. Ταυτόχρονα, η σταθερότητα στη γεωπολιτική δεν μπορεί να υπαγορεύει κοινωνική εκκλησία και αυταρχισμό, όπως δυστυχώς επέβαλε τότε ο μεγάλος αντίπαλος του Καποδίστρια, ο Μέρκελ. Αριστοτέχνης της Realpolitik, άξιος σύμβουλος του αυτοκράτορα της Ρωσίας, αλλά και Ευρωπαίος πολιτικός με τη σύγχρονη έννοια του όρου, ο Καποδίστριας με τη συνεισφορά του στη σύνταξη του Συντάγματος της Ελβετίας απέδειξε ότι ο ρεαλισμός στη διπλωματία και η βαθιά πίστη στις δημοκρατικές αρχές όχι μονάχα δεν είναι ασύμβατες έννοιες, αλλά αλληλοσυμπληρώνουν. Να σημειωθεί ότι στη δίχρονη παραμονή του στην Γενέβη, ο Καποδίστριας εξακολουθούσε να έχει τον τίτλο του Υπουργού Εξωτερικών της Ρωσίας, μια πρωτοφανή στα ευρωπαϊκά πολιτικά προδικά ένδειξη εμπιστοσύνης και σεβασμού του Τσάρου της Ρωσίας. Το όραμά του για μια Ευρώπη σταθερή, με ομαλή συνεχή πρόοδο στην κατοχήρωση της ελευθερίας και της κοινωνικής δικαιοσύνης, επιχείρησε να υλοποιήσει στην ελληνική πολιτεία, στην ανεξαρτησία της οποίας συνέβαλε αποφασιστικά μετά το 1827 ως πρώτος κυβερνήτης της Ελλάδος. Για την προσήλωσή του στο όραμα αυτό, θυσίασε τη ζωή του, πέφτοντας νεκρός από τα πυρά των πολιτικών των λιπάνων. Ως μεγάλος νικητής των πολεμικών συγκρούσεων στην Ευρώπη, που τερματίστηκαν το 1814, η Ρωσία στο τραπέζι των διπλωματικών διαβουλεύσεων επέδειξε ρεαλισμό, μετριοπάθεια και διορατικότητα. Μια συνεισφορά που έχει την προσωπική υπογραφή, την προσωπική σφραγίδα του Ιωάννη Καποδίστρια. Μια συμβολή για την οποία μπορούν να είναι υπερήφανες και η γενετηρά του Ελλάδα, αλλά και η χώρα που υπηρέτησε τόσο πιστά και αποτελεσματικά η Ρωσία. Ας θυμηθούμε ξανά την ευέλικτη σταθερότητα, ανοιχτή σε εξελίξεις και προσαρμογές, χωρίς νικητές και τιμένους που διαμόρφωσε ως γεωπολιτική προσέγγιση ο Καποδίστριας στη Βιέννη. Κυρίες και κύριοι, τον Χρήστο Πανταρίδη τον γνώρισα περίπου 2 ετών, όταν μου έφερε στο γραφείο μου τη μελέτη του για τον Οθωμανικό στρατό. Εν προκειμένου, ο Κονταρίδης δεν κατέθεσε στη βιβλιογραφία μας απλώς μια μελέτη της δομής και της οργάνωσης του στρατιωτικού σκέλους της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, αλλά κάλυψε ένα εξαιρετικά σημαντικό ελληνικό θέμα. Λίγο αργότερα μου επιφύλασε μια νέα έκπληξη με το βιβλίο του για τη χωροφυλακή και την αστυνομία πόλεμου στα Ιόνια νησιά. Μια πολύ ωραία λευκοματικού χαρακτήρα έκπληξη. Στο πρόσφατο πόνημά του, που αυτή τη φορά συνεργάστηκε με την αγαπητή μου Μέρη Παπαδρεοφίλου, μας προτείνουν ένα ταξίδι στο χώρο και στο χρόνο ενός από τα πιο νευραλγικά σημεία της Ανατολικής Μεσογείου, την περιοχή των Ιωνίων νησιών.
αναδεικνύουν τεκμηριωμένα ότι οι σχέσεις των Ρώσων με τα Ιόνια νησιά ήταν διαχρονικά συνδεδεμένες με ομφάλιο λόγο. Πριν ο Αλέξανδρος εξηλάνει για το Κρούθο και προκαλέσει την εξέγερση των Πανελλήνων τον Φεβρουάριο του 1821, ο Ρώσος ναύαρχος Θεόδωρος Ουσακόφ είχε απελευθερώσει το 1799 τερτάνης από τους Γάλλους, ιδρύοντας την πρώτη ελληνική κρατική οντότητα στην νεότερη ιστορία μας, την πολιτεία των 7 νήσων. Ακόμα και σε διπλωματικό επίπεδο, όταν η Ελληνική Επανάσταση ψυχραγούσε, δεν υπάρχει αμφιβολία ότι μπορεί να ήταν διαφορετική η εξέλιξη των πραγμάτων χωρίς τη συμβολή των Ρώσων. Η υπογραφή του πρωτοκόλλου της Πετρούπολης προηγήθηκε του πρωτοκόλλου του Λονδίνου, αφού οι Ρώσοι συνέβαλαν αποφασιστικά και για την ίδρυση του ελληνικού κράτους μετά την Ελληνική Επανάσταση, ενώ ο πρώην Υπουργός Εξωτερικών της Ρωσίας, όπως είδαμε και προηγουμένως, ο κερκυραίος Ιωάννης Καποδίστριας, κατέστη πρώτης κυβέρνησης της Ελλάδας. Στο πολυεπίπεδο όνειμά τους, η Μέρη Παπατριαντοφύλου και ο Χρήστος Κοντερίδης, μέσα από τις παρουσιάσεις των ιστορικών γεγονότων, μας αναδεικνύουν ένα κόσμο ποικίλων διαστάσεων, πολιτισμών, παραδόσεων και πολιτικών συστημάτων. Ξεκινώντας από τους χρόνους του Βυζαντίου, η έρευνά τους για τις σχέσεις μεταξύ Ιωνίων, Ίσων και Ρώσων διαπερνά τα χρόνια των Ενετών και των Οθωμανών ως κυρίαρχων στη λεκάνη του Μεσογείου, για να καταλήξει και να ολοκληρωθεί μέσα από διασταυρωμένες πληροφορίες και σύνθεση των ιστορικών χωρισμάτων στη δημιουργία της Επτανής Πολιτείας. Δεν χρειάζεται να επισημάνω τη χρησιμότητα της μελέτης σας τόσο στην ελληνική, στη ρωσική, αλλά και στη διεθνή βιβλιογραφία. Κυρίες και κύριοι, θα μπορούσα να μιλήσω για ένα εφρόσινο εκδοτικό κόσμο, χρήσιμο ιστοελληνικές. Σας ευχαριστώ.
Μετά από σκληρές μάχες και επαρχίες, οι Γάλλοι συμφιλιουργούν το Φεβρουάριο του 1799. Ο στρατός παραδίδεται ενώ τους απαγορεύει στους Οθωμανούς να εκπλήσουν, όπως επίσης και να ελεγχύσουν την πόλη της Κέρκυρας. Οι Λιβύοι Γάλλοι σε μια έντιμη συμφωνία χειρολογικά φεύγουν ανώθετοι. Αυτή είναι η συντομία του περιοδίου των ετών 1798 έως 1799. Όμως η ιστορία είναι πολύ πιο σύνθετη και δεν θα επεκταθώ παραπάνω γιατί κάλυψαν το βράδυ στα υπόλοιπα. Θα ήθελα να πω όμως για ένα σημαντικό γεγονός που ήδη το ξέρουν. Είναι η έννοια της Λευκάδας. Είναι η πολεμική έννοια της Λευκάδας, της Αγίας Μαύρας, 20 χρόνια πρώτης φιλολογίας του Μεσολογίου, εξίσου σημαντική και όμως σε πολλές άγνωστες στο ευρύ κοινό και στην ιστοριογραφία. Είναι ένα γεγονός που έχει προηγηθεί μέρη πατριαρχείου. Αφορά την διετία 1805-1806. Είναι μια ερωτική ιστορία, 20 χρόνια όπως προείπα από την άλλη του Μεσολογίου, την οποία υπερασπίστηκαν τη Δευτέρα του κοινού Ρώσικα στρατεύματα, αποτελούμενα από τμήματα των τότε λοιπόν δυνάμεων του Ρώσικου στρατού, εδώ ήταν σώματα αερίων και υλικών, σήμερα θα λέγαμε ένα σπέτας, κύριε Πρέσβη, υπό την ηγεσία των Ρώσων στρατηγών Στάτερα και Παπαδόπουλου, καθώς και του θερμοκράτη Ζάκερ, μαζί με Έλληνες αρματολούς, υπό την ηγεσία της παλαιότερης πλευράς των πρακτικών. Τα ονόματα του νέου προσωπικών αποτελούν Ρίγη, Κατσαντώνης, Λεπενιώτης, Κοροκοτρώνης, Στράτος, Βουκουβάλας, Γρήβας, Νικηταράς, Τερεβός, Κίτος Κοινότητας Βότσαρης, Αναγματαράς και άλλοι. Μαζί τους Μητροπολίτης Ιγνάτιος και Παστένιος. Μαζί και τότε ένας Καποδίστριας, ο οποίος έδειξε τότε τις στρατηγικές του ικανότητες πέραν των πολιτικών. Ο Καποδίστριας, με τις ενέργειές του, προσέδωσε στο σύστημα της άμυνας της Λευκάδας την αίσθηση της παραγωγικής άμυνας, με παρανομίες διαστάσεις. Αντίπαλος των Αντίων και Ρώσων, Δημοκρατής Αλίπασα, ο οποίος ερώτησε προηγουμένως να σφάξει τους Αττίκους, αριθμίζοντα των πρώην Γάλλων συμμάχων τους, στις περιοχές του Βουλευτικού της Πράγας και της Τρελίσσης, στόχευε επιπλέον το φρονείο της Αγίας Μαύρας στην Λευκάδα. Τότε, μέσα στον ενθουσιασμό, η άμυνα είχε εκρήτηση. Οι χιλιάδες του Οθωμανοί σφαγείς που είχαν αναζητήσει στις απέναντι της Λευκάδας και τρομοκρατικά παράλληλα, απειλώντας με ολοκληρωτική σφαγή στον τόπιο πληθυσμό, που δεν ποτέ μπόρεσαν να καταστρέψουν τη Λευκάδα. Η ειρηνολογική νίκη ολοκληρωτάστηκε με τη συλλογοκρισία μαγεμένων. Θέλω να σας παραθέσω και άλλα ιστορικά στοιχεία. Θα αρχίσω να σας διαβάσω από το βιβλίο, κάτι που το έγραψα εγώ και η Μέρη, αλλά το έγραψε ο Καποδίστριας και ο Μαυριγέννης. Με επιτρέπω λοιπόν να διαβάσω δύο παραγράφους μόνο, να σας κουράζω. Γράφει ο Καποδίστριας, ο σεβασμός αυτός Ιγνάτιος, αν και φυλάσσενος και εξωτερωμένος από τους σκόπους, πήγε εκείνος στην εξωτική πρωτησία του Μαγεμένου. Κάτω από τα δέντρα της περιοχής κατασκήνωσε ανάμεσα σε 400 περισσότερους αγωνιστές. Οι μέρες ήταν τις πιο όμορφες. Κατευθύνει κάτω από την πυκνή σκιά της πολύτερης καρδιάς, ο σεβασμός Ιγνάτιος, ο Μαγικός Παπαδόπουλος και εγώ, ήμασταν βραχυκλωμένοι από Έλληνες καπετάνιους, όπως και ο συνεχώς και γεννός Βότσαρης, του περίμενος ο Κατσαντώνης και άλλοι πρακτικοί, που δεν ήταν εύκολο να συγκρατήσω τα παιδιά γραμμάτά τους. Πέρασε και δικό κύκλο και καθισμένοι κυκλικά και όλοι οι άλλοι συνδεσμιστές τους. Γράφει ο Μαυρογέννης. Ρώσοι αξιωματικοί, γραφικοί, αρματολοί και σουλιώτε, ιερείς, ευγενείς και αρχικοί, άβαλες ότι εν τιμή κήπο, εν μέσω στοιχειός και θαλεράς βαστήσεως, κινούμενος ελαφρώς υπομετριωτών άβρας, ετέλεσαν κατά εξαρτητικών όλων τρόπων το άριστον αυτών, μη δημονούντες εν την κοινή ευτυχία, πάνε καταλήλων παράγονων και πάσαν αμοιβαία της αρέσκειας κατανοίγοντες συνηθούντα στο κοινό αίσθημα και είναι κοινή του στρατεύματος απόφαση. Αυτό ήταν το τέλος της νίκης της Λευκάδας. Ήταν μια νίκη επάμενη αυτής της πληροφορίας του Μεσολογίου και έδειξαν όλοι οι γραφικοί του δαιμονιασμένοι ότι μπορούν να είναι ανέτοιμοι για την επανάσταση η οποία θα ακολουθήσει το 2021. Δεν θέλω να σου πω άλλο, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ τους κύριους ομιλητές που μπορείτε να συζητήσει την ημέρα. Λοιπόν, μετά αυτά τα ηρωικά, εμείς σας ευχαριστούμε για την ηρωική σας προσέλευση παρόλες τις δυσκολίες σήμερα. Ευχαριστούμε πολύ. Χαρήκαμε πολύ που σας είδαμε. Θέλω να ευχαριστήσω και εγώ ξανά τους ομιλητές της Δημοκρατίας, κύριε Μάντζη, κύριε Μουτσούνη, κύριε Προβατά, ευχαριστούμε πάρα πολύ.